Tesla 150W TC. Λοιπόν, touchscreen mode. Πάμε να τον δούμε από κοντά και στη συνέχεια θα σας πω την άποψή μου και τη βαθμολογία μου ως συνήθως. Πάμε! Εδώ είμαστε λοιπόν με το Tesla Touch 150W. Όπως βλέπετε, το κουτάκι στο οποίο έρχεται είναι πάρα πολύ elegant, θα έλεγα. Εδώ έχουμε κάποιες μικρές πληροφορίες. Είναι touchscreen, είναι αναβαθμίσιμο το λογισμικό του, 24 inch IPS screen type, δηλαδή είναι IPS ο τύπος της οθόνης. Υπάρχουν δύο διαθέσιμες γλώσσες προς το παρόν, είναι τα αγγλικά και τα κινέζικα. Έχουμε lock and lock και settings. Συνεχίζουμε, παίρνουμε αυτό το μέρος της συσκευασίας. Από πίσω έχουμε το τυπικό scratch and check και QR code και το χρώμα μας. Για να τονίσω, έρχεται σε μπλε stainless steel, κόκκινο και μαύρο. Εγώ συνήθως, όπως καταλαβαίνετε, έχω το μαύρο. Δεν υπάρχει κάποια άλλη σημαντική πληροφορία στο κουτί. Ανοίγουμε το κουτάκι ως εξής. Αυτά θα σας τα δείξω σε λιγάκι. Εδώ έχουμε το mod, το οποίο κάθεται μέσα σε ένα μαξιλαράκι. Εδώ είναι το αστέρι της παράστασης. Είναι πραγματικά ένα από τα καλύτερα USB που έχω δει να υπάρχουν. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι μεταλλικό τελείωμα αυτό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο USB για να χρησιμοποιήσουμε. Βάλουμε το USB πίσω. Εδώ έχουμε κάποια πράγματα για τα οποία είναι για τη συσκευή μας. Τι έχουμε? Ένα certification Tesla. Έχουμε επίσης το screen protector, το οποίο βασικά αυτό είναι το πρώτο screen protector που υπήρχε πάνω στη συσκευή. Εγώ το αφαίρεσα και έβαλα αυτό εδώ το screen protector. Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, λόγω του φωτισμού θα έχουμε πάρα πολύ μεγάλες αντανακλάσεις. Θα έχουμε αντανάκλαση της κάμερας. Να. Anyway, το screen protector, έχουμε ένα μικρό κομμάτι υφάσμα για να μπορούμε να καθαρίσουμε το μοντάκι μας και έχουμε ένα περιεκτικό βιβλιαράκι οδηγιών. Θα σας συνιστούσα να κοιτάξετε και το site. Βέβαια εδώ εμπεριέχονται πάρα πολλές πληροφορίες και μιας και είναι χρωματιστή, μιας και το χρώμα είναι ένα μεγάλο plus για το mod αυτό που είναι touchscreen, και το βιβλιαράκι είναι με χρώματα. Εδώ λοιπόν έχουμε τη συσκευή μας, η οποία είναι πραγματικά πανέμορφη, με σκαλιστά τα 150W TC και το touch. Υπάρχει Tesla 6 αναγραφόμενο. Εδώ είναι το brand, USB port, η οθόνη μας και το κουμπί μας, το οποίο να τονίσω ότι γερνάει. Είναι μεγάλη απασχόληση αυτό να το έχουμε. Λοιπόν, να βάλουμε μπαταριούλες. Για τη σημερινή μας παρουσίαση θα χρησιμοποιήσουμε Baizen. Θα χρησιμοποιήσουμε High Drain Baizen. Σίγουρα καταστρέφω το όνομα, θα με συγχωρέσει και η εταιρεία. Είναι 3100 mAh. High Drain μπαταρίες. Ανοίγουμε το μοντάκι από την εσοχή εδώ. Όπως βλέπετε, πολύ ωραίο στήσιμο μέσα, με ένα λουράκι για τις μπαταρίες μας να βγαίνουν πολύ εύκολα από το mod. Spring loaded επαφές, δηλαδή ρυθμιζόμενες. Αναγράφεται μείον συν και εδώ πρέπει να είναι μείον και συν, όπως και είναι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε μείον,
συν πολύ ωραίους δυνατούς μαγνήτες, 5 clicks on, εδώ έχουμε λοιπόν τη συσκευή μας. Αυτό είναι το κουμπάκι που είναι για lock. Έτσι λοκάρει, όπου και να πατήσουμε τώρα μέσα στην οθόνη, όπως βλέπετε πατάω, δεν έχουμε καμία σημαντική αλλαγή. Εάν το σύρουμε και κάνουμε unlock τη συσκευή, μπορούμε να κάνουμε τις ρυθμίσεις μας. Όπως βλέπετε η οθόνη είναι πάρα πολύ bright. Πάω και εγώ μπροστά στην κάμερα να το κάνω αυτό. Λοιπόν, εκείνο που θα παρατηρήσουμε είναι ότι έχουμε 3 κουμπάκια. Έχουμε ένδειξη KA, το οποίο είναι Kanthal, ένδειξη της μπαταρίας στα πόσα τα 100 είναι, πόσα watt χρησιμοποιούμε. Εδώ είναι τα ohms και τα amperes, τα οποία αν τα πατήσουμε δεν συμβαίνει τίποτα, και αν πατήσουμε τον έλεγχο θερμοκρασίας, όπως βλέπετε πηγαίνει από τα 200 Fahrenheit μέχρι και τα 600. Βέβαια στο Kanthal δεν γνωρίζω το λόγο για τον οποίο έχει σε display τα temp, ουσιαστικά τον έλεγχο θερμοκρασίας εδώ. Πάντως αν το ξαναπατήσουμε βγαίνει το watt, δεν υπάρχει πρόβλημα, και να υπάρχει atomizer πάνω και να βάλουμε κάποια τιμή δεν πρόκειται να κάνει διαφορά. Το έχω δοκιμάσει και μας δείχνει και τα volt, τα οποία είναι αναγραφόμενα εδώ. Βλέπουμε ότι no atomizer υπάρχει σαν ένδειξη, και έχουμε lock vaping, το οποίο ουσιαστικά και να πατάμε το fire button δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Υπάρχει resistant lock, material set. Τα materials μάλλον που έχουμε εμείς είναι Kanthal, night chrome, ατσάλι, τιτάνιο, και πάμε στο speed mode. Speed mode υπάρχει soft, standard και powerful. Τα memories που έχουμε, εγώ δεν χρησιμοποιώ συνήθως memories, και τα TCR values, τα οποία υπάρχει αναγραφόμενος πίνακας μέσα στο βιβλιαράκι, και μπορείτε να το βρείτε και στο official site της Tesla 6, το οποίο θα είναι και στο description κάτω. Και επίσης, όπως βλέπετε, μετά από αρκετή λειτουργία βγαίνει από εκείνα τα modes που υπάρχουν. Εμείς θα πάμε ξανά στο material set και θα πάμε Kanthal. Εάν πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπάκι θα μας βγάλει αυτή την οθόνη. Μπορούμε να πάμε πίσω και με αυτό εδώ, που είναι ουσιαστικά ένα τύπου, θα μπορούσα να το πω, Apple type. Είναι τύπος που χρησιμοποιείται και στα κινητά Apple. Εδώ υπάρχει το screen slip, υπάρχει το never, το always, 60 δευτερόλεπτα, 45 δευτερόλεπτα, 30 και 15 αντίστοιχα. Εκείνο που παρατήρησα εγώ είναι ότι το never δεν θα δουλέψει, παιδιά, γιατί θα σας τρώει πάρα πολύ μπαταρία. Εγώ συνήθως το σετάρω στα 15 σεκόντ. Υπάρχει το brightness, δηλαδή το πόσο θέλουμε εμείς να είναι φωτεινή η οθόνη μας. Εγώ συνήθως το σετάρω κάπου εδώ, όχι μόνο λόγω του βίντεο, αλλά και να είναι πολύ πιο κάτω για τις μπαταρίες μας να μην τις χρησιμοποιούμε τόσο πολύ. Υπάρχει επίσης και το wallpaper option, το οποίο ουσιαστικά έχουμε 4 wallpapers που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, και αργότερα θα υπάρξει και update για αυτά, για να μπορούμε να βάλουμε και τα δικά μας ή τα άλλα υπάρχοντα στην ιστοσελίδα της Tesla 6. Λοιπόν, εγώ εκείνο που θα σας συμβούλευα είναι στα wallpapers να χρησιμοποιήσετε αυτό εδώ, το μαύρο. Γιατί? Το μαύρο δεν θα σας τρώει τόσο πολύ μπαταρία, διότι το μαύρο δεν είναι τόσο δύσκολο στο display. Συνεχίζουμε λοιπόν. Έχουμε, εκτός από τα wallpapers, υπάρχει language, τα οποία είναι αγγλικά και κινέζικα,
και έχουμε About, το οποίο είναι το product και μας δίνει κάποιες πληροφορίες με το serial number μας. Και υπάρχει και το software update, το οποίο ουσιαστικά μας λέει πώς να κάνουμε τα upgrading, δηλαδή τις αναβαθμίσεις μας στο λογισμικό. Αυτά λίγο πολύ για το μηχάνημα αυτό. Εκείνο που θα ήθελα εγώ προσωπικά να επισημάνω είναι ότι είναι φτιαγμένη η συσκευή από Zinc Alloy. Το βάρος του είναι 212 γραμμάρια χωρίς τις μπαταρίες και οι διαστάσεις του είναι 56, 94 χιλιοστά και 25,5 χιλιοστά στο πλάτος του, στο βάθος του, συγγνώμη. Λοιπόν, όπως είπαμε, βγάζει τιτάνιο, νικέλιο, stainless steel και variable wattage. Δυστυχώς bypass δεν έχει. Έχουμε increment, δηλαδή ανεβαίνει τα watt, ανεβαίνουν ανά 1 και όχι ανά 0,1, όπως στα υπόλοιπα mods, και αν το κρατήσουμε έχει και πάρα πολύ γρήγορο responding ως προς θέματος του να πάει πάνω, κάτω, 150 μέχρι, όπως βλέπετε θα κατέβει τώρα. Ναι, να τονίσω ότι αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι λόγω της κάμερας, διότι βρίσκεται μπροστά μου ακριβώς, οπότε δεν μπορώ να πιάσω και πάρα πολύ ωραία το μοντάκι, δεν μπορώ να κάνω όλες τις κινήσεις έτσι όπως θα έπρεπε. Λοιπόν, όπως είδατε, ανεβαίνει από τα 7 μέχρι τα 150. Αυτά λοιπόν για το μοντάκι. Πάμε για να σας πω την άποψή μου και το τι πιστεύω για το μηχάνημα αυτό, όπως και επίσης και τη βαθμολογία μου. Και με επισκευάσιμο. Και με drippers. Αλλά και με έτοιμες αντιστάσεις. Όπως καταλαβαίνετε, ένα πολύ ωραίο μηχάνημα, μια εξαιρετική μπαταριοθήκη με υπέροχο plus, το ότι το soft mode και το hard mode του είναι ένα από τα πιο καλά που έχω δοκιμάσει μέχρι στιγμής. Σε σύγκριση με άλλα μοντάκια βέβαια, τα οποία είναι τύπου touchscreen, θα λέγα ότι είναι top. Είναι ένα από τα πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, βαθμολογία. Η βαθμολογία μου για το mod είναι 7 στα 10 και οι λόγοι είναι οι εξής. Έχει κοπεί ένας ολόκληρος πόντος για την κατανάλωση της μπαταρίας. Αρχικά. Καταλαβαίνετε ότι touchscreen έγχρωμο mod, όπως προείπα, μπορείτε να βάλετε ένα μαύρο wallpaper για να καλύψετε πολλά πράγματα από μέσα, όπως είναι την κατανάλωση της μπαταρίας. Από εκεί και πέρα έχει κοπεί μισός πόντος για το λόγο το ότι είναι 150 W και όχι 200 και πάνω, όπως προσφέρουν άλλα μοντάκια με 2 μπαταρίες στην αγορά. Έχει κοπεί επίσης μισός πόντος για το λόγο το ότι είναι λίγο μεγάλο. Δείτε το κι εσείς, το είδατε και στο close-up, είναι σχετικά μεγάλο, παιδιά. Πιστεύω ότι θα μπορούσαν να κόψουν κάποια μεριά λίγο παραπάνω, μπορούσαν να κάνουν κάποια ελαχιστοποίηση του μεγέθους. Επίσης έχει κοπεί μισός πόντος για το λόγο το ότι βλέπετε με 25 ατμοποιητή, με μεγάλο γυαλί, με μεγάλη χωρητικότητα, θα έχετε ένα θεματάκι ως προς θέματος μέγεθος, το βλέπετε και μόνοι σας. Μισός πόντος ακόμη έχει κοπεί λόγω του ότι η οθόνη στα 10 λεπτά σβήνει. Ανεξαρτήτως το τι έχουμε βάλει εμείς σαν επιλογή για το screen sleep, μπορούμε να έχουμε βάλει never, πάλι στα 10 λεπτάκια θα σβήσει. Το έκανα, δεν δούλεψε, παιδιά, και εγώ πίστευα ότι ήμουν πολύ έξυπνος, αλλά δυστυχώς όχι. Λοιπόν, στα 10 λεπτάκια σβήνει. Αυτή είναι η official ανακοίνωση της Tesla, ότι αυτό γίνεται λόγω του ότι
καταναλώνει η μπαταρία. Καταλαβαίνετε ότι είναι έγχρωμη οθόνη, καταλαβαίνετε ότι είναι ένα μοντάκι άτμισμα, οπότε ναι, οι μπαταρίες φεύγουν σχετικά γρήγορα. Λοιπόν, αυτά για το μοντάκι. Η τιμή του είναι κοντά στα 95 ευρώ εδώ στην Κύπρο, ανάλογα από που θα το πάρετε και τα λοιπά. Το μοντάκι, αφήστε μου τα comments σας, αφήστε μου τα like σας, μπορείτε να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε, με την πρώτη ευκαιρία να ξέρετε ότι θα σας απαντήσω. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, παιδιά, και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, παιδιά, καλό άτμισμα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.